Και εμάς ο γέροντας ήταν απόλυτος με την καλή έννοια, λέει είναι αυστηρός. Δεν ήταν αυστηρός, ήταν απόλυτος γιατί αυτό που σου λέει το ήξερε. Δεν σε έβαζε να πας στον αέρα, να ακροβατείς. Σου λέει θα κάνεις αυτό και θα δεις ότι θα έχεις αποτέλεσμα. Θα κάνεις αυτά τα κομποσκήνια, θα κοιμηθείς τότε, θα ξυπνήσεις τότε, θα δουλέψεις. Ενώ με αρχίζεις μόνος σου, αυτά είναι πολλοί μοναχοί μόνοι τους. Και πολλοί άνθρωποι μόνοι τους. Βάζουν του κανόνα μόνοι τους στον εαυτό τους. Θα κάνουν λέει 100 κομποσκήνια. Ήρθε μια μέρα μου λέει κάνω 1600 μετάνοιες. Λέω πώς τις κάνεις, τι είσαι, κάνα μηχανάκι. Και μετάνοιες δεν μπορεί να τις κάνεις εύκολα. Τις κάνεις, πόσο θα τις κάνεις. Καλύτερα να κάνεις 5 και κάθε μέρα παρά 1600 και να πιαστεί όλο το σώμα και μην ξανακάνεις μετά. Γι' αυτό ο πνευματικός, ο λόγος του Θεού, η εκκλησία μας. Εμείς είμαστε μέσα στην εκκλησία, δεν πάμε από αλλού. Ό,τι πει η εκκλησία. Η νοητή ναύση. Μπαίνεις στο καραβάκι και σε πάει. Τώρα αν σε πάει λάθος, που δεν σε πάει λάθος, εκείνη έχει την ευθύνη. Άμα αρχίζεις και λες εγώ θα πάρω δικό μου καράβι να πάω εκεί που θέλω, δεν σου το εγγυάται κανείς ότι θα φτάσεις. Μεγάλη υπόθεση. Ανθρώποι που δεν έχουν εμπειρία να σε διδάσκουν. Και σήμερα είναι πολύ φυσικό φαινόμενο αυτό της εποχής μας. Όλοι γίναν δάσκαλοι. Είσαι ο διδάσκαλος.